Παρουσιάζομαι με τον Δημήτρη Κοντομινά από την ηλικία των 26 ετών. Προσλήφθηκα στην Inter American τον Ιούνιο του 1986. Για μένα ήταν ένας όχι απλά ονομάζομαι Σωτήρης Τζούμας. Είχα την τύχη, την ευλογία από το Θεό να συνεργαστώ με τον Κοντομινά για 21 περίπου έτη. Το γνώρισα στην ηλικία των 26 ετών. Ήταν Ιούνιος του 1986 όταν προσελήφθη. Γνωριστήκαμε τον Μάρτιο του 1986 όταν ήμουν στρατιώτης και υπηρετούσα στη Γενική Γραμματεία Τύπου και Πληροφοριών, όπου με γνώρισε και ζήτησε τη βοήθειά μου για ένα ταξίδι που θα είχαν ηγέτες στον Ταβός. Βοήθησα με τις μικρές μου δυνάμεις. Ήταν τότε μια περίεργη εποχή του μη πόλεμος του Ανδρέα Παπανδρέου, όταν ο Δημήτρης Κοντομινάς ως μέλος της Ενώσεως Ελλήνων Επιχειρηματιών είχε ταξιδεύσει στον Ταβός και είχε καταφέρει με την μαεστρία του, τα ταλέντα του και την πολύ καλή προσαρμογή του στα δεδομένα και στα επιχειρηματικά και στα πολιτικά, να σαγηνεύσουν τότε τον Τούρκο πρόεδρο, τον Οζάλ, παραθέτοντας ένα δείπνο προς τιμήν των δύο ηγετών, Ελλάδος και Τουρκίας, το οποίο μάλιστα δείπνο ήταν αφιερωμένο στα ελληνικά νησιά του Αιγαίου, κάτι που είχε κάνει τον Οζάλ και να θαυμάσει, αλλά και να συγχαρεί τον Δημήτρη Κοντομινά για την επινόησή του. Στη συνέχεια, από τον Μάρτιο του Νταβός, τον Ιούνιο του ίδιου έτους στην Ελλάδα, με ζήτησε να πάω κοντά του, πήγα, παρά τις δυσκολίες και τις αντικσότητες σε ένα περιβάλλον ξένο για μένα, κατάφερα να επιβιώσω και να γίνω σε λίγο καιρό άνθρωπος του περιβάλλοντός του, ένας άνθρωπος που έζησε πάρα πολλά μαζί του και ευχάριστα και δυσάρεστα. Ο Κοντομινάς έφυγε πια από κοντά μας, έφυγε του κόσμου τούτου, μηδέν έχουν πλην τα πάντα κατέχουν. Η καρδιά του η τόσο ευρύχωρη για φίλους και για εχθρούς ακόμη έπαυσε να χτυπά. Τα σπινθυροβόλα μάτια του έκλεισαν διαπαντός. Το γλυκό χαμόγελό του έσβησε. Η καλοσύνη του σταμάτησε πια να εκπέμπει και να μας δημιουργεί και μας ερεθίσματα για να γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι. Ο Κοντομινάς είχε μία περίεργη λήξη της βιωτής του, που για τους πολλούς ανθρώπους ήταν δοκιμασία. Όμως σε όσους εμάς που πιστεύουμε στον Θεό και στην μεταθάνατον ζωή, αυτή η δοκιμασία για μένα ήταν το πέρασμά του στην αιωνιότητα. Ο Κοντομινάς παιδεύτηκε τα τελευταία χρόνια γιατί ο Θεός του έχει μία άλλη θέση στον Παράδεισο. Μία καλύτερη θέση. Όποιος παιδεύεται από τα κρίματά του στη ζωή αυτή, τότε ο Θεός τον έχει σε καλύτερη θέση στον Παράδεισο. Έτσι λέει το άσμα ασμάτων, έτσι λέει και ο ψαλμωδός. Για μένα λοιπόν μπορεί να έφυγε και για όλους εμάς που τον γνωρίσαμε, που ευεργετηθήκαμε από τον Κοντομινά, που πήραμε από αυτόν, που ζυμωθήκαμε μαζί του, άφησε μια γλυκιά ανάμνηση σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι τυχαίο που όλοι οι άνθρωποι που συνεργάστηκαν μαζί του, από τον πρώτο στον τελευταίο ασφαλιστή, από τον πρώτο στον τελευταίο υπάλληλο, είμαστε ένας στρατός. Στρατός που υπαγότανε στο όνομα Δημήτρης Κοντομινάς. Δεν κρατούσαμε στα χέρια μας ούτε όπλα, ούτε ξυμφολόχες, ούτε ερεθίσματα τα οποία θέλαμε να κάνουμε κακό, θέλαμε να κάνουμε μόνο το καλό. Μας τράβηξε όλους σε αυτό το δρόμο. Κατά τη γνώμη μου ήταν λάθος που έφυγε από την Inter American και πήγε στον Α. Ήμουν ο μόνος που του το έλεγα. Του έλεγα ότι δεν κάνεις εσύ γι' αυτά. Θα σε πονέσουν, θα σε προβληματίσουν. Είσαι άρχοντας και θα φτάσεις στο σημείο ενώ όλοι σε υπηρετούν να τους υπηρετείς εσύ μέσα από το κανάλι. Δυστυχώς επαληθεύτηκα. Κατά τη γνώμη μου μπορούσε να έχει περισσότερα χρόνια ακόμα, να τον είχαμε κοντά μας, να ζει, να κυριαρχεί, ακόμα και ως επίτιμος πρόεδρος
της ασφαλιστικής αγοράς και της Inter American, του παιδιού του που ήταν το αγαπημένο του παιδί, ήταν κάτι παραπάνω από παιδί του Inter American. Δυστυχώς μπήκαν μέσα στο μυαλό του πειρασμοί, τους οποίους δεν πρόθεσε, ο ίδιος δεν τιθάσευσε, δεν μπήκε μπροστά δηλαδή η λογική από την κατάσταση του ενθουσιασμού η οποία τον συνεπήρε εκείνη την εποχή που ήθελε να μπει μέσα στα ΜΜΕ. Όμως και από αυτόν τον χώρο προσέφερε. Δεν είναι τυχαίο που όλοι οι δημοσιογράφοι του Α σήμερα, ενώ δεν είναι πια ο Κοντομινάς στον Α, λένε τα καλύτερα για αυτόν και γράφουν, έχει γεμίσει το διαδίκτυο από λόγια «Ήσουν κοντά μας σε όλα». Οι δημοσιογράφοι που δεν χρωστούν συνήθως μια καλή κουβέντα για άνθρωπο, όλοι μιλούν με τα καλύτερα λόγια γι' αυτόν. Είχα την πραγματικά ευλογία από το Θεό να συνεργαστώ μαζί του και να διδαχτώ από τον Κοντομινά. Πήρα μαζί του γεύσεις που δεν θα τις πάρω ποτέ στη ζωή μου. Έχω φτάσει στο σημείο τώρα, σε αυτή την ηλικία που βρίσκομαι, να λέγω «Θεέ μου, ακόμα κι αν με πάρεις, είμαι πλήρης». Και αυτό το οφείλω και στον Κοντομινά, εκτός από τους καλούς μου γονείς που δεν τους έχω ούτε αυτούς. Έχω πολλά πράγματα να θυμηθώ για τον Κοντομινά. Αυτό που εμένα με γοήτευε ήταν η φιλανθρωπία του. Άγνωστο στο πολυκοινό. Ο Κοντομινάς ήθελε να κάνει το καλό και να μην το μαθαίνουν. Θυμάμαι κάποτε, επειδή εγώ έλαμβανα τις επιστολές αιτημάτων, λάβαμε ένα αίτημα από έναν άνθρωπο στη Θεσσαλονίκη, γνωστό εντός εισαγωγικών, αλλά δεν είναι απαραίτητο να τον πούμε. Έπρεπε να κάνει μια σοβαρή εγχείρηση στα πόδια του και η ασφάλειά του δεν το κάλυπτε αυτό. Το κόστος της εγχειρήσεως έφτανε τα 7 εκατομμύρια δραχμές εκείνη την εποχή. Πήγα, του το είπα, τον θυμότανε, τον είχε γνωρίσει, δεν του ήταν άγνωστος. Και μου είπε ναι, να τον βοηθήσουμε. Πήγα κι εγώ και έβγαλα μία έγκριση για να μου την υπογράψει, να μπορώ να εκταμιεύσω τα χρήματα, και έβγαλα το μισό ποσό από αυτό που μας ζητούσε. Πήγα να πάρω την υπογραφή και μου λέει, τι είναι αυτό? Λέω, τα χρήματα για αυτόν που σας είπα στη Θεσσαλονίκη. Μου λέει, λες 3,5-7 δεν μου είπες. Λέω, τα δώσαμε όλα, έβαλα τα μισά. Άντε βρε, μου λέει, δώσα στον άνθρωπο, θέμα υγείας είναι. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Έτσι ήταν σε όλα. Δεν έφτανε στο σημείο να πει όχι ποτέ. Ήτανε άνθρωπος των μεγάλων ναι. Αν για κάτι πρέπει να του, αν θέλετε, να του καταμαρτυρήσω σαν άνθρωπος που συνεργάστηκα μαζί του, και του το είχα πει και face to face, όταν κάποια στιγμή πριν δυσκολεύσει η υγεία του με φώναξε και μου μίλησε και κάναμε ένα είδος προσωπικής μας εξομολογήσεως, και εγώ προς εκείνον και εκείνος προς εμένα, μου είπε, τι μου καταλογίζεις ως άνθρωπο? Και του είπα, ενώ όλους εμάς και τις γυναίκες που πέρασαν από τη ζωή σας, που δεν ήταν λίγες, και οι συνεργάτες σας, που δεν ήταν λίγοι, μας θέλατε πιστούς, εσείς προς εμάς ήσασταν άπιστος. Εσείς δεν μένατε ως το τέλος κοντά μας. Όταν έφτανε το σημείο να ανέβει το ποτήρι και να ξεχυλήσει, εκείνη τη στιγμή θέλαμε την αγκαλιά σας και μας τη στερούσατε. Αυτό ήταν το αρνητικό του στοιχείο, που για μένα τον προσάρμοσε σαν άνθρωπο αυτό το στοιχείο από ένα και μόνο λόγο, ότι στη ζωή του είχε πολλές ανασφάλειες. Γι' αυτό ποτέ δεν ξεχνούσε την ταπεινή του καταγωγή. Πάντα θυμότανε την Ακαδημία Πλάτωνος. Πάντα θυμότανε τις σαλάνες που μεγάλωσε. Πάντα θυμότανε τα φτωχικά του χρόνια. Πάντα θυμότανε το ότι ο πατέρας του δεν ήταν επιχειρηματίας. Δεν μαθαίναμε μες στο σπίτι μας τι σημαίνει επιχειρήν. Εγώ δεν τα είχα αυτά τα ακούσματα στη ζωή μου, αλλά μου άνοιξε την πόρτα της γνώσης η μητέρα μου. Αυτή που επέμεινε να μάθω αγγλικά και να πάρω την υποτροφία και να πάγω στη Βηρητό και να σπουδάσω στο Αμερικανικό Πανεπιστήμιο της Βηρητού. Αυτό για μένα ήταν πραγματικά πόρτα παραδείσου, μας έλεγε. Αυτό μου άνοιξε τη ζωή μου, και μετά η συναναστροφή μου με ανθρώπους της ασφαλιστικής αγοράς, οι οποίοι με έμπασαν μέσα στη λογική της ασφαλιστικής αγοράς και έμαθα
να μεταφράζω ασφαλιστήρια συμβόλαια Ελλήνων του Λιβάνου. Και το δεύτερο μεγάλο δώρο του Θεού που έτυχε στην ζωή μου και στην πορεία μου η γνωριμία μου με τον Αλέξανδρο Ταμπούρα, η οποία μπορεί να πέρασε, όπως μου έλεγε, από 40 κύματα, αλλά πάντα ήταν μία σχέση πατρός προς υιό. Ήταν ο πατέρας που δεν είχα να μιλάει επιχειρηματικά και ήμουν ο γιος που δεν είχε για να τον ακολουθήσει. Αυτό μου έλεγε και ήταν, αν θέλετε, οι στιγμές εξομολογητικές προς εμένα όταν μέναμε οι δυο μας πολλές φορές και στις προσωπικές του περιπέτειες, τις καθαρά προσωπικές, που τότε μόνος του με έπαιρνε και μου έλεγε «Πάμε να φάμε κάτι δυο μας για να μιλήσουμε και να σ' ακούσω αν και νεότερος». Και όταν του έλεγα, εγώ χρησιμοποιούσα μία έκφραση την οποία είχα διδαχθεί και την οποία ο Τόφλερ ονομάζει ως future shock. Του έλεγα «Έχετε ένα προνόμιο, ότι όπως και αν σκεφτείτε τη ζωή σας, το δικό σας future shock θα είναι πάντα υπέρλαμπρο σε σχέση με το future shock όλων των υπολείπων. Εσείς δεν έχετε να σκεφτείτε πλέον την επόμενη μέρα. Όλοι οι άλλοι πρέπει να τη σκεφτούμε και να δούμε πώς θα πορευτούμε». Και πράγματι και σε αυτό επαληθεύτηκα. Και όταν τον είδα τελευταία φορά πριν βαρύνει η υγεία του, του θύμισα «Θυμάστε το future shock που σας είχα πει κάποτε?» Και μου λέει «Πολλές φορές το έχω σκεφτεί, Σωτήρη. Είδατε, του λέω, που είναι εντελώς διαφορετικό το δικό μου future shock από το δικό σας?» Και μου λέει «Τι τα θέλεις, η κατάληξη όλων μας θα είναι ίδια, ο θάνατος». Πριν πούμε το τελευταίο αντίο, αν μπορούσατε να του πείτε κάτι, τι θα ήταν αυτό? Θα του έλεγα αυτό που του είπα όταν τον είδα λάθρα στο υγεία. Με έβαλε μέσα στο δωμάτιό του, γιατί δεν επιτρεπόταν οι επισκέψεις για πολλούς λόγους, ένας φίλος γιατρός. Ήταν ακόμα καλά, καταλάβαινε, δεν είχε απολέσει την μνήμη και τη σκέψη του. Και όταν με είδε, βούρκωσε και του είπα «Κάνε κουράγιο, έχεις πολλά να προσφέρεις ακόμα». Και μου είπε «Τώρα πια?» Και του είπα «Και τώρα και πάντα, άνθρωποι σαν και εσάς περνάνε κάθε 500 χρόνια από αυτή τη ζωή. Δεν πρέπει να σας χάσουμε ακόμα». Και μου είπε «Σε ευχαριστώ πολύ». Αυτή ήταν η τελευταία μου συνάντηση μαζί του. Αν σήμερα ζούσε και μπορούσα να του μιλήσω και να του πω αυτά που πραγματικά νιώθω, θα του έλεγα ότι πολλά από τα λάθη του να έκανε ένα delete και να μπορούσε να ξαναδεί από την αρχή αυτό το οποίο μπορούσε να κάνει, το επιχειρήν, στο οποίο ήταν πραγματικά μεγάλος δάσκαλος. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν είχε μάθει να απολαμβάνει μόνο ο ίδιος. Ήξερε να μοιράζει το βιός του. Ήξερε να κάνει αυτό. Καμιά φορά μιλούσαμε για τη συμμετοχική δημοκρατία. Είχε μπει στη ζωή μας κάποια στιγμή, επισημείτη αυτό. Και έλεγε «Ποια συμμετοχική δημοκρατία λέτε?» Συμμετοχική δημοκρατία είναι αυτό που έχουμε εμείς εδώ, που συναποφασίζουμε, συνδημιουργούμε και το βασικότερο, αυτό το οποίο βγαίνει από όλη αυτή τη δημιουργία, το μοιράζομαι. Είναι η συμμετοχή σε όλα. Αυτό είναι συμμετοχική δημοκρατία. Πράγματα τα οποία ακούγαμε στα συνέδρια και μας άνοιγε τους ορίζοντες. Γιατί ο Κοντομινάς αυτός ήταν. Παρέλαβε έναν κόσμο αμάθητο, απαίδευτο και δεν ησύχαζε αν αυτός ο κόσμος δεν αναβάθμιζε τη γνώση του. Αυτό που είπε κάποτε ένας ασφαλιστής από το Διδημότυχο, είπε «Κύριε Κοντομινά, είσαστε ο άνθρωπος που με έκανε από την αθλητική ηχό που είχα στη μασχάλη μου να έχω πλέον τον οικονομικό ταχυδρόμο». Αυτό κάνατε εσείς στην αγορά την ασφαλιστική. Αναβαθμίσατε το προϊόν και μας δείξατε ότι είμαστε χρήσιμοι άνθρωποι στην κοινωνία μας. Ο Κοντομινάς το είπα κάποτε σε συνέδριο και χειροκροτήθηκα από τους ασφαλιστές. Θα το πω και τώρα και δεν περιμένω χειροκρότημα. Έκανε τους γαϊδουρόδρομους της ασφαλιστικής αγοράς μεγάλες λεωφόρους, πάνω στις οποίες πατούν τώρα όλοι οι άλλοι και απολαμβάνουν. Και ο Δημήτρης Κοντομινάς φεύγει κατηφής και πολύ λυπημένος. Και μετά από αυτόν είμαστε και όλοι εμείς.